Τι όμορφο κορίτσι μας ήρθε. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλησπέρα. Πώς είσαι? Καλά είμαι. Καλά είσαι, πώς σε λένε? Μαριάννα. Μαριάννα, πού μας έρχεσαι? Από Θεσσαλονίκη είμαι. Καταγωγή? Από Γεωργία. Από Γεωργία. Μαριάννα, το επώνυμό σου? Γεωργιάδου. Γεωργιάδου, δεν είσαι Γεωργιάννη, μπερδεύτηκα. Γεννήθηκες. Είναι ο μπαμπάς μου. Γεννήθηκα στη Γεωργία. Ναι. Είχα το επίθετο του μπαμπά μου, αλλά η μαμά μου το άλλαξε στο δικό της. Τι άλλο κάνεις στη ζωή σου? Γενικά τραγουδάω. Έχω συγκρότημα. Έχεις συγκρότημα. Τι τραγουδάτε? Τα πάντα παίζουμε. Τα πάντα τραγουδάς. Okay. Έχω χρόνο... δύο παιδάκια. Δύο παιδάκια έχεις. Πόσο χρόνο είσαι? 25. Τρέχουμε, Γεωργιάννη. Είναι πολύ, Γεωργιάννη. Μπράβο. Τι έχεις ετοιμάσει να μας πεις? Το δεν έχω πολλά τις γκεχερίες. Okay, οπότε είσαι έτοιμη. Θα ήθελα να τα έχω όλα, να μου να παντού, να σου χάριζα τα αστέρια όλου του ρεμού. Για μένα ένα αστέρι φαίνεται απ' τη γη. Ένας είναι ο κόσμος, μόνο εσύ. Δεν έχω πολλά, πολλά να σταματήσω. Δεν έχω πολλά να τα μοιραστώ. Μόνο μια ζωή. Αστέρια όλου του ουρανού, μα για μένα ένα αστέρι φαίνεται απ' τη γη. Ένας είναι ο κόσμος, μόνο εσύ. Μπράβο. Μπράβο. Είσαι μέλη, δεν ξέρω. Τραγούδησες, κοίτα τώρα εγώ τι έπαθα. Άκουγα μια γεωργιανή χρειά, βασικά, γιατί αυτή η χρειά και ο τρόπος που τραγούδησε αυτό το τραγούδι, ευγενικά όπως θα έλεγε και ο Γιώργος και θα συμφωνήσω, θα συμφωνήσω απόλυτα, αν και δεν το έχει πει ακόμα, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα το πει. Είναι ένας τρόπος που τραγουδάμε εμείς, μπορεί να μην έχει ζήσει στη Γεωργία. Αλλά πίστεψε με, δεν ξέρω πόσα ξέρεις, αλλά ό,τι έχεις αυτό, εμένα προσωπικά μου θύμισε, ενώ είπες ένα ελληνικότατο λαϊκό κομμάτι με έναν συνδυασμό της γεωργιανής με ελληνικό τραγούδι. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω άλλος. Δηλαδή θεωρώ αν είχα μεγαλώσει εδώ, και είχα ακούσματα αυτά, κάπως έτσι θα τραγουδούσα αυτά τα τραγούδια. Μπράβο σου, μπράβο. Έκανες την Τάμτα περήφανη. Είμαι πολύ χαρούμενη. Ήσουν πάρα πολύ καλή όντως όμως. Είχες μια ευγένεια στη φωνή σου, ήσουν πολύ σωστή. Είπες το τραγούδι με ένα δικό σου τρόπο, που αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο προσόν. Είσαι ένα όμορφο κορίτσι. Μπράβο σου, μπράβο σου. Μπάμπη, τι λες Γιώργο? Πολύ ωραία άνεση στη φωνή. Το πρόσωπο τελικά ταιριάζει και στη φωνή σου. Πολύ όμορφη φωνή, ωραία γυρίσματα, δικά σου γυρίσματα. Καμία σχέση με το κανονικό τραγούδι που είναι συγκλονιστικό και η ερμηνεία της Λυκερίας είναι συγκλονιστική. Το έκανες τόσο δικό σου και το έπαιζε με τόσο ωραίο τρόπο. Είσαι πάρα πολύ καλή και είχε μια αγνότητα πάνω σου, η οποία μένα με τρελαίνει. Πραγματικά. Πραγματικά. Εγώ δεν θα πω κάτι άλλο από τα παιδιά. Δηλαδή, έβγαλες πραγματικά τον εαυτό σου, που για μένα είναι πάρα πάρα πολύ σημαντικό. Ήρεμα και ωραία, δηλαδή, χωρίς να... αξιοπρεπώς και όμορφα και απλά. Μπράβο.
Μπράβο. Πάβη ψήφισε κατευθείαν. Ναι, ναι. Γιώργο. Ναι. Ναι και από μένα. Κι, Τσέντα. Ναι από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.